την τοποθεσία Λιβάδια Κωτήλης, 50 χιλιόμετρα νοτιοδυτικά της Καστοριάς. Το κοντινότερο χωριό είναι περίπου 7-8 χιλιόμετρα, το Πευκόφυτο, σε υψόμετρο 1450 μέτρα. Το Πάρκο Εθνικής Συμφιλίωσης αποτελείται από 3 κτίρια. Ένα είναι το κεντρικό κτίριο, το οποίο έχει τη βιβλιοθήκη, το εστιατόριο καφέ και την αίθουσα εκδηλώσεων. Στη βιβλιοθήκη υπάρχουν 1200 βιβλία που εστιάζουν στην ιστορία και στο φυσικό περιβάλλον. Και τα 2 κτίρια τα οποία φιλοξενούν το Ξενώνα, που είναι 12 δωματίων, και τις εκθέσεις για την ιστορία και για το φυσικό περιβάλλον. Οποιοδήποτε επισκέπτης δηλαδή μπορεί να έρθει να δει μια έκθεση για την ιστορία, να ξαναγηθεί στην έκθεση. Η έκθεση εστιάζει στην περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας από τα τέλη του 19ου αιώνα μέχρι τον Εμφύλιο Πόλεμο. Δίνεται ιδιαίτερη έμφαση στον Εμφύλιο Πόλεμο φυσικά, γιατί εδώ στα βουνά που βλέπουμε ολόγυρά μας είμαστε στην καρδιά ουσιαστικά του γράμμου, του ευρύτερου ορεινού όγκου του γράμμου, όπου γίνανε μερικές από τις φωνικότερες μάχες του Εμφυλίου Πολέμου. Απέναντι είναι οι αρένες, η κορυφή δεξιά είναι η πάνω αρένα, σε υψόμετρο 200 μέτρα, και η κάτω κορυφή είναι η κάτω αρένα. Η κορυφογραμμή αυτή που βλέπουμε απέναντί μας χωρίζει την Ήπειρο από τη Μακεδονία.